Καλησπέρα σας. Σήμερα θα εξερευνήσουμε ένα από τα πιο συναρπαστικά και μυστηριώδη βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης, το βιβλίο του προφήτη Ιεζεκιήλ. Ποιος ήταν ο Ιεζεκιήλ, ποιο είναι το κεντρικό μήνυμα του βιβλίου του, πώς επηρέασε τις τρεις μεγάλες θρησκείες. Ας ξεκινήσουμε με το ιστορικό πλαίσιο. Ο Ιεζεκιήλ έζησε τον 6ο αιώνα π.Χ. κατά την περίοδο της Βαβυλωνιακής εξορίας του λαού Ισραήλ. Το 597 π.Χ. ο βασιλιάς Ναβουχοδονόσορ κατέλαβε την Ιερουσαλήμ και εξόρισε πολλούς Ισραηλίτες, μεταξύ των οποίων και τον Ιεζεκιήλ. Στη Βαβυλώνα, ο Ιεζεκιήλ έλαβε το προφητικό του κάλεσμα και μετέφερε τα μηνύματα του Θεού στους εξόριστους. Αρκετοί μελετητές συμφωνούν ότι ο Ιεζεκιήλ ήταν υπαρκτό πρόσωπο, παρόλο που δεν υπάρχουν εξωβιβλικές επιβεβαιώσεις. Το βιβλίο του περιέχει αυτοβιογραφικά στοιχεία, γραμμένα σε πρώτο πρόσωπο, με χρονολογίες και γεωγραφικές αναφορές. Το βιβλίο του Ιεζεκιήλ γράφτηκε στα εβραϊκά, με ελάχιστα αραμαϊκά στοιχεία. Τα αρχαιότερα χειρόγραφα του βιβλίου περιλαμβάνονται στο μασωριτικό κείμενο, στη μετάφραση των Εβδομήκοντα και σε αποσπάσματα από τα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας. Το βιβλίο χωρίζεται σε 3 μέρη. 1. Προειδοποιήσεις για την καταστροφή της Ιερουσαλήμ, κεφάλαιο 1 έως 24. 2. Κρίσεις για τα γειτονικά έθνη, κεφάλαιο 25 έως 32. 3. Ελπίδα και αποκατάσταση, κεφάλαιο 33 έως 48. Είναι γνωστό για τα εντυπωσιακά του οράματα, όπως το όραμα του θρόνου του Θεού και η κοιλάδα με τα ξερά οστά. Το κεντρικό μήνυμα του βιβλίου είναι η αγιότητα και η δικαιοσύνη του Θεού, η ανάγκη για μετάνοια και η ελπίδα για αποκατάσταση. Ο Ιεζεκιήλ καλεί τον λαό να αναγνωρίσει τα λάθη του και να επιστρέψει στον Θεό με ειλικρινή καρδιά. Εν προκειμένου, το βιβλίο του Ιεζεκιήλ είναι ένα θεολογικό δράμα, όπου η κρίση, η κάθαρση και η αποκατάσταση εναλλάσσονται μέσα από συγκλονιστικά οράματα και σκληρά, αλλά δίκαια μηνύματα. Αυτά είναι τα εξής. 1. Αγιότητα του Θεού. Ο Ιεζεκιήλ προβάλλει με έμφαση την απόλυτη αγιότητα και καθαρότητα του Θεού. Ο Θεός δεν μπορεί να ανεχτεί την ανομία, ούτε στους εθνικούς λαούς, αλλά ούτε και στον ίδιο τον Ισραήλ. Και θέλουσι γνωρίσει ότι εγώ είμαι ο Κύριος. Η φράση αυτή επαναλαμβάνεται πάνω από 70 φορές. 2. Ατομική ευθύνη. Εισάγει την πρωτοποριακή για την εποχή έννοια της ατομικής ευθύνης. Η ψυχή η οποία αμαρτήσει αυτή θέλει αποθάνει. Δεν φταίνε οι πατέρες για τα λάθη των παιδιών, ούτε το αντίστροφο. Ο καθένας κρίνεται προσωπικά και μπορεί να αλλάξει πορεία. 3. Μετάνοια και αναγέννηση. Το βιβλίο δεν μένει στην καταστροφή. Η ελπίδα είναι κυρίαρχο στοιχείο. Ο Θεός υπόσχεται να δώσει στο λαό νέα καρδιά και νέο πνεύμα. Να τον αναστήσει πνευματικά, όπως τα ξερά οστά της κοιλάδας στο περίφημο μεταφορικό όραμα. 4. Αποκατάσταση και θεϊκή παρουσία. Ο Ιεζεκιήλ καταλήγει με ένα όραμα ενός νέου, ιδεατού ναού και μιας νέας κοινωνίας, όπου ο Θεός επανέρχεται για να κατοικήσει ανάμεσα στο λαό του. Το τελευταίο εδάφιο του βιβλίου αποκαλύπτει και το τελικό μήνυμα. Στο εξής το όνομα της πόλης θα είναι «Ο Κύριος είναι εκεί». Ο προφήτης είδε μια σειρά από οράματα που ξεκινούν με την αποκάλυψη της δόξας του Θεού μέσα σε ένα οραματικό άρμα με αγγέλους χερουβίμ και τροχούς γεμάτους μάτια, ενώ του δίνεται ένα βιβλίο να φάει. Μεταφέρεται πνευματικά στο ναό της Ιερουσαλήμ, όπου του αποκαλύπτεται η ειδωλολατρεία που γίνεται κρυφά, και παρακολουθεί τη δόξα του Θεού να εγκαταλείπει σταδιακά τον ναό. Εμφανίζονται άνδρες εκτελεστές που τιμωρούν τους ασεβείς, ενώ ένας άγγελος σφραγίζει τους δίκαιους. Εικόνες σφραγίσματος παρουσιάζονται και στο βιβλίο της Αποκάλυψης, όπως έχουμε αναφερθεί σε σχετικό μας βίντεο. Σε άλλο όραμα βρίσκεται σε μια κοιλάδα με ξερά οστά, όπως έγινε λόγος νωρίτερα, τα οποία αποκτούν σάρκα και πνεύμα όταν προφητεύει, ενώ 2 ράβδοι συμβολικές του Ιούδα και του Ισραήλ ενώνονται σε μία. Στο τέλος του αποκαλύπτεται ένας νέος ιδανικός ναός που μετριέται με ακρίβεια, από τον οποίο αναβλύζει ποταμός που θεραπεύει τη γη. Μέσα από αυτά τα οράματα ξεδιπλώνεται η ιστορία της αποστασίας, της κρίσης, της ελπίδας και της τελικής αποκατάστασης του λαού. Εν γέννη, στο βιβλίο του Ιεζεκιήλ υπάρχουν πολλά οράματα, μερικά μεγάλα και σύνθετα και άλλα πιο σύντομα ή ενσωματωμένα σε προφητικούς λόγους. Ανάλογα με την ερμηνευτική προσέγγιση, μπορούμε να μιλήσουμε για περίπου 8 έως 10 μεγάλα οράματα και πολλές δευτερεύουσες οραματικές σκηνές ή αποκαλύψεις. Στον Ιουδαϊσμό, ο Ιεζεκιήλ θεωρείται προφήτης και το βιβλίο του αποτελεί μέρος της Παλαιάς Διαθήκης. Το όραμα του άρματος του Θεού αποτέλεσε τη βάση για τις μυστικές διδασκαλίες της Μερκαβά, επηρεάζοντας τον Ιουδαϊκό μυστικισμό και την Καμπαλά. Στον Χριστιανισμό, ο Ιεζεκιήλ αναγνωρίζεται ως προφήτης και το βιβλίο του περιλαμβάνεται στην Παλαιά Διαθήκη. Τα οράματά του, όπως αυτό των 4 ζώων, έχουν παραλληλιστεί με αποκαλυπτικά κείμενα της Καινής Διαθήκης, αν και ο Ιεζεκιήλ δεν αναφέρεται συχνά στην Καινή Διαθήκη. Τα οράματά του επηρέασαν αποκαλυπτικά κείμενα όπως την Αποκάλυψη του Ιωάννη.
στο Ισλάμ. Αν και ο Ιεζεκιήλ δεν αναφέρεται ονομαστικά στο Κοράνι, μουσουλμανικές πηγές τον περιγράφουν ως προφήτη. Η παράδοση αυτή αναγνωρίζει την προφητική του ιδιότητα και τον σεβασμό του ως δίκαιου ανθρώπου. Η έννοια του νέου ναού και της πνευματικής αναγέννησης βρίσκει αντίκτυπο στη χριστιανική θεολογία. Ο Ιεζεκιήλ είναι ένας προφήτης που, μέσα από οράματα και μηνύματα, προσφέρει ελπίδα και καθοδήγηση. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε σχόλιο και εγγραφείτε για περισσότερες παρουσιάσεις από την Παλαιά και Καινή Διαθήκη. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά!